εξειδίκευση. Κυρία Αναστασάκου, όλοι οι καρκίνοι στο μαστό είναι οι ίδιοι? Όχι, όχι. Τα περισσότερα, καταρχήν, αν μπορούμε να πούμε δύο μεγάλες κατηγορίες που παίζουν ρόλο προγνωστικά για τη γυναίκα, έχουμε τους καρκίνους οι οποίοι δεν είναι ακόμα σε θέση να δώσουν μετάσταση και τους καρκίνους που είναι σε θέση να δώσουν μετάσταση. Υπάρχουν λοβιδιακά καρκινώματα, δηλαδή καρκινώματα στα λόβια, τα οποία δεν μπορούν ακόμα να δώσουν μετάσταση, και πορογενή. Θα σας μιλήσω περισσότερο για τα πορογενή, διότι τα άλλα θεωρούνται ότι είναι βασικά ένας παράγων υψηλού κινδύνου. Δεν τα αντιμετωπίζουμε όπως τα πορογενή. Τα πορογενή, τα λεγόμενα ductal carcinoma in situ, τα λένε στα αγγλικά, δηλαδή ο πορογενής μη διηθητικός καρκίνος, από τον ορισμό του είναι ένας καρκίνος που ξεκινάει από τους πόρους και ο οποίος ακόμα δεν μπορεί να δώσει μετάσταση. Βέβαια, αυτά τα καρκινώματα τα χωρίζουμε σε υποκατηγορίες, το οποίο βέβαια τώρα θα ξεφύγει από τα πλαίσια της εκπομπής, διότι όταν είναι μεγάλα και όταν έχουν κάποια συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, μπορούν να έχουν μικροδιηθήσεις μέσα ή και διηθητικά στοιχεία, τα οποία εμείς τα βλέπουμε εκ των υστέρων. Επομένως, έχουμε τον καρκίνο ο οποίος δεν είναι ακόμα σε θέση να δώσει μετάσταση και έχουμε και το διηθητικό καρκίνο, που τα πιο πολλά είναι πάλι πορογενή. Το 85% των καρκίνων είναι πορογενή διηθητικά, και ο οποίος μπορεί να δώσει μεταστάσεις σε διάφορα άλλα όργανα, θεωρητικώς. Βέβαια, όσο πιο μικρός είναι ο όγκος και όσο λιγότερο επιθετικός είναι ο ιστολογικός του τύπος, τόσο πιο δύσκολα θα δώσει και ο διηθητικός καρκίνος μετάσταση. Έχουμε μετά διάφορους άλλους τύπους καρκίνων που δεν θα υψέλθω, που είναι πιο σπάνιοι και κατά κανόνα έχουν πιο καλοήθη συμπεριφορά. Και έχουμε και το φλεγμονώδη καρκίνο, που είναι ιδιαίτερα επιθετικός. Εκεί καμιά φορά οι γυναίκες, εάν πάνε και σε κάποιον που δεν είναι ειδικός, μπορεί να περιφέρονται επί ένα μεγάλο χρονικό διάστημα, νομίζοντας ότι έχουν κάποια φλεγμονή, κάποια μαστίτιδα ή κάποιο απόστημα, και να μην έχουν όμως, και να έχουν καρκίνο, και μάλιστα επιθετικό καρκίνο που θέλει άλλη μεταχείριση. Είναι δύσκολη η διάγνωσή του. Αν δεν είσαι ειδικός, δεν μπορείς πάντα να το ξεχωρίσεις αυτό το πράγμα. Δυστυχώς. Εκεί πέρα αυτό πρέπει να το τονίσουμε. Ότι έχουν γίνει, ας πούμε, μελέτες, συγκεκριμένα στην Ελλάδα, κοιτάξαμε κάποια σειρά, εάν πάει κάποια σε έναν μη ειδικό, ο οποίος κάτι ψηλάφισε και κάνει και μάλιστα μια ανοιχτή βιοψία, οι οποίες πλέον δεν συνηθίζονται, και κόψει μέσα από τον όγκο, το οποίο ογκολογικά είναι απαράδεκτο, και μετά, αφού δει ότι είναι καρκίνο, στείλει τη γυναίκα σε ένα χειρουργό μαστού, αυτή η γυναίκα έχει χειρότερη επιβίωση από το αν πήγαινε κατευθείαν στο χειρουργό μαστού. Διότι έχει γίνει διασπορά. Άρα είναι σημαντικό. Είναι σημαντικό το πού θα πάει, και είναι σημαντικό ο άνθρωπος, ο χειρουργός που ασχολείται με το μαστό, ξέρει και τη μαστογραφία να εκτιμήσει και τον υπέρηχο να εκτιμήσει και το πόρισμα της μαστογραφίας, αν είναι πλήρες και σωστό με βάση τα σημερινά δεδομένα, να εκτιμήσει, και πάρα πολλά άλλα πράγματα. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν η γυναίκα να επιλέγει τον ειδικό, τον σωστό γιατρό, ώστε να μπορεί να δει τη σωστή στιγμή αν υπάρχει πρόβλημα και να μην τελεπορείται από γιατρό σε γιατρό. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να επιλέγει